Γεια σας. Να σας στήσω το καινούριο πατάκι, Magic Gliders, μαγικό πατάκι. Ξεχάστε μέχρι τώρα ό,τι πατάκι γνωρίζετε. Τοποθετείτε καρφωτό κολλητό για να μπορούμε να μετακινούμε τα έπιπλά μας χωρίς κόπο, χωρίς θόρυβο, χωρίς θωρές, με μία μικρή κίνηση. Τα Magic Glider τοποθετούνται καρφωτά ή κολλητά. Έχουν διάσταση τα καρφωτά 20, 25, 30 και 40 χιλιοστά διάμετρο. Τα κολλητά 40, 50 και 60 χιλιοστά διάμετρο. Θα μας βρείτε στα www.mkai.gr. Χωρίς Magic Gliders. Με Magic Gliders. Τοποθετώντας τα Magic Gliders, έχουμε ελάχιστο έως καθόλου θόρυβο. Τα Magic Gliders τοποθετούνται πολύ εύκολα. Με ελαφριά χτυπηματάκια, 3-4. Κοιτάξτε με τι άνεση μετακινούμε τις ηλεκτρικές συσκευές τοποθετώντας τα Magic Gliders. Με τα Magic Gliders μετακινούμε τα πάντα ακόμα και στο χαλί επάνω. Με μεγάλη άνεση.